Αστυνομία. Καλημέρα σας, κύριε. Καλημέρα σας, κύριε. Σβήστε τη μηχανή σας, παρακαλώ. Μάλιστα, αμέσως. Το αυτοκίνητο αυτό δεν είναι δικό μου. Είναι δωρεά. Κληροδότημα. Και τι μας νοιάζει εμάς αυτό? Να σας δώσω τα στοιχεία μου. Τι είναι αυτά που μας έχετε δώσει εδώ ακριβώς, κύριε? Με συγχωρείτε, κύριε Όργανα. Εγώ είμαι νομοταγής πολίτης. Εδώ είναι άδεια αυτοκινήτου, άδεια ικανότητας οδηγού, ασφάλεια αυτοκινήτου, άδεια κυβισμού μηχανής μεγάλου κυβισμού, αεραστεχνική άδεια αλληλεγγύης. Ηρεμήστε. Μην κουράζετε, κύριε. Πιστεύετε δηλαδή ότι εμείς ασχολούμαστε με αυτές τις βλακίες, άδεια, δίπλωμα και ασφάλεια? Σας παρακαλώ, πάρτε το πόδο. Καλά, δεν καταλαβαίνω δηλαδή. Τι θέλετε από μένα? Τι θέλετε να θέλουμε, κύριε, από εσάς εδώ που σας σταματήσαμε? Τι άλλο θα μπορούσαμε να θέλουμε δηλαδή από εσάς, κύριε? Την κάρτα καυσαερίων! Μα τι παράξενοι άνθρωποι! Τι παράλογοι άνθρωποι! Μαμάκια, κύριε μου! Ακούσατε πεντακάθαρα από το συνάδελφο που σας είπε! Την κάρτα καυσαερίων! Μα σας παρακαλώ, κύριε Όργανα. Δηλαδή με σταματάτε να μου ζητήσετε κάρτα καυσαερίων μέσα στο καθαρό αέρα, μέσα στην ερημιά. Τι γίνεται, είσαστε με τα καλά σας? Θα μας μάθετε τη δουλειά μας! Θα μάθετε εσείς τη δουλειά της στην ελληνική αστυνομία! Είμαι υποχρεωμένος να σας πυροβολήσω! Όχι να το πυροβολήσω! Ο κύριος δεν έχει καμία σχέση. Το αυτοκίνητο αυτό είναι δικό μου για την ακρίβεια. Ανοίξει τη μητέρα μου, η οποία. Πες τα διάλα τσουτσέκι και ύστερα που βγει. Πες μέσα ρε τσουτσέκι! Ας το διάλα από εδώ! Για σεξ εσύ, ρε Φοβιτσιάρη. Για σεξ. Έλα εδώ, βραγάκι μας. Μας το παίζεις και έξυπνος, έτσι? Όχι. Πώς μας το παίζεις έξυπνος? Όταν μας λες τι να την κάνουμε την κάρτα καυσαερίων μέσα στην ερημιά μας, το παίζεις έξυπνος. Θα ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση, αν δεν έχεις κάποια αντίρρηση. Παρακαλώ. Λοιπόν, το Λος Άντζελες το γνωρίζεις. Την πόλη αυτή, η οποία αντιμετωπίζει ένα τεράστιο πρόβλημα ρύπανσης. Το γνωρίζω. Τι ήταν, αγαπητέ μου, το Λος Άντζελες πριν γίνει το Λος Άντζελες που όλοι ξέρουμε? Τι ήταν? Ερημιά ήταν, αγαπητέ μου! Η Νέα Υόρκη! Η Νέα Υόρκη, μήπως ξέρετε τι ήταν πριν γίνει η Νέα Υόρκη με τη μορφή που έχει πάρει τα τελευταία χρόνια? Μια ερημιά ήταν, ανθρωπέ μου! Κι εγώ ξέρετε τι ήμουνα πριν από 20 χρόνια. Τι ήμουνα? Πρωταθλητής Ελλάδος στο Ράλι Βρυτανίας. Στο Ράλι Βρυτανίας! Έκανε αυτό! Γράψτε ένα αυτόγραφο! Σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε. Σας παρακαλώ. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, τέλος πάντων, κάρτα καυσαερίων έχετε ή δεν έχετε? Δεν έχω. Γιατί δεν βγάζετε, κυρία μου, μια κάρτα καυσαερίων? Να βγάλω. Μπράβο! Αυτό θέλετε. Κάντε μια καρτούλα, ακούστε με. Λοιπόν, εδώ πιο κάτω είναι η Κάτω Παναγιά. Ένα καταπληκτικό χωριουδάκι. Εκεί θα βρείτε ένα συνεργείο αυτοκινήτων. Πάτε εκεί και ζητήστε τον Μπάμπι. Πείτε το κι εσείς. Τον Μπάμπι. Τον Μπάμπι, μπράβο. Ο Μπάμπης θα σας προμηθεύσει με την καλύτερη κάρτα καυσαερίων της περιοχής. Παρακαλώ. Μπορώ να φύγω τώρα? Βεβαίως, κύριε. Ευχαριστώ πολύ. Δώσε μάσκη. Ευχαριστώ. Γεια σας, κύριε. Αυτό ήταν. Γεια σας, Τσίρι. Να είστε καλά. Α, και πού είστε? Έχω πρόχειρη μια κλίση επάνω μου. Πάρτε την για καλό και για κακό, μια που σας σταματήσαμε.